Γεια σας. Βρισκόμαστε στη θρυλική γέφυρα Μανώλη. Ένα μνημείο 364 ετών. Το μνημείο, όπως βλέπετε, δεν το επηρεάζει η λίμνη Κρεμαστάν τώρα, γιατί έχουν πέσει τα νερά της λίμνης. Το χειμώνα όμως μπορεί αυτό το γεφύρι να βυθιστεί και τελείως. Ας σας κάνουμε μία μικρή περιήγηση επάνω στο γεφύρι. Βέβαια δεν υπάρχει τώρα πρόσβαση για να ανέβει κανείς. Και μην το δοκιμάσετε όσοι έρχεστε εδώ. Καλά είναι μέχρι κοντά να έρθετε, να το φωτογραφίσετε. Να προσπαθήσουμε να ανεβούμε. Με λίγη προσοχή βέβαια. Αφού ανεβήκαμε, σας κάνουμε μία περιήγηση επάνω στο γεφύρι. Το ύψος του γεφυριού είναι 15 μέτρα. Από εδώ βλέπετε τη θέα της λίμνης. Τώρα ανεβαίνουμε προς την κορυφή. Το πλάτος είναι 2,5 μέτρα μήκος. Φανταστείτε ότι ήταν το πέρασμα από τον ποταμό Αγραφιώτη. Από εδώ μια θέα από την κορυφή. Προχωράμε προς την άλλη άκρη. Το θετικό είναι ότι έχουν γίνει εργασίες αντιστήριξης στα βάθρα. Το οποίο κρατούν το γεφύρι ασφαλές. Περιμένουμε τώρα και την ολοκληρωτική αναστήλωση να γίνει όπως ήταν αυτό το μνημείο στην αρχική του μορφή. Εδώ να σας δείξω το 2018 κινδύνευσε να καταρρεύσει εντελώς. Σε αυτό το σημείο ήταν η παραλίγου κατάρρευση, αλλά το προλάβαμε.
θέα από εδώ υπέροχη, αλλά μην δοκιμάσετε να ανέβετε, διότι είναι επικίνδυνο. Κοντά στους 4 αιώνες μνημείου, φανταστείτε τι φτιάχναμε. Εδώ δίπλα είχε γίνει μια τσιμεντένια γέφυρα, η οποία δεν κρατήθηκε από τις ορμές του Αγραφιώτη και έπεσε.